Survivors, καλώς ήρθατε. Πρώτος αγώνας εβδομάδας, πρώτος αγώνας ασυλίας. Για να ξεκινήσουμε ζεστά με δύο ομάδες, οι οποίες από ό,τι βλέπω είναι έτοιμες. Έχουμε φυσικά κάποιες μικρές ενοχλήσεις, θα τα συζητήσουμε. Βλέπω ήδη τον Μάριο με δεμένο χέρι. Παρ' όλα αυτά, να ξεκινήσουμε από τους τρεις παίκτες οι οποίοι παρέμειναν στο παιχνίδι. Παναγιώτη, συγχαρητήρια για την παραμονή σου. Θυμάμαι στο συμβούλιο έτρεμε σαν το ψάρι. Ήσουν πολύ αγχωμένος. Τώρα πλέον πώς νιώθεις? Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Ανακουφισμένος νιώθω. Ξεκινάει τώρα από την αρχή πάλι η εβδομάδα. Πρέπει να βάλουμε τα δυνατά μας όλη η ομάδα και εγώ προσωπικά να κερδίσουμε για να μην ξαναβρεθώ σε αυτή τη θέση. Γιατί πιστεύω υπάρχουν πάρα πολλές πιθανότητες να βρεθώ σε αυτή τη θέση αν χάσουμε κάποια σειρά. Να περάσω στην Ευρυδίκη. Ευρυδίκη, συγχαρητήρια για την παραμονή σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν λένε ότι είναι τυχαία το πιο δύσκολο παιχνίδι του κόσμου. Ισχύει. Η πείνα βγάζει τους αληθινούς χαρακτήρες των ανθρώπων. Ευχαριστώ τον κόσμο στην Κύπρο και στην Ελλάδα που με ψήφισε. Σημαίνει ότι έχουν ταυτιστεί με το πρόσωπό μου, με γνωρίζουν και από πέρσι. Και θα κάνω τα πάντα για να βρίσκομαι εδώ και να παίζω και για τον κόσμο και για την ομάδα μου. Και σήμερα θα τα δώσω για άλλη μια φορά όλα. Ελένη Γαμπέρη, να περάσω και σε σένα που για σένα η στήριξη του κόσμου ήταν κάτι το οποίο σχολιάστηκε από αρκετούς παίκτες. Ο κόσμος τελικά σε κράτησε. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους με στήριξαν. Ήταν κάτι που είχε ακουστεί. Είναι και αυτό ένα κομμάτι και ένα μέρος του παιχνιδιού, μια στρατηγική που προφανέστατα μπορεί να δώσει παράταση σε κάποιους που θέλουν να παραμείνουν. Δεν το κρίνω. Χαίρομαι που παρέμεινε και θα συνεχίσω να αγωνίζομαι για την ομάδα μου. Παρ' όλα αυτά, σήμερα είναι μια καινούργια εβδομάδα και θα ήθελα πάρα πολύ όλη η ομάδα να είναι εδώ, ασχέτως από το τι έχει συμβεί στη Καλύβα, να αφήσουμε όλοι τα θέματά μας και να ενωθούμε έστω για το αγώνισμα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πεινάμε, έχουμε να φάμε μέρες και πάνω απ' όλα είναι ασυλία.